Και μετά σου βγάζει ένα βελάκι προς τα πάνω, πάτα το. Πού να πέσω τώρα. Θα πέσω εκεί. Δεν θα βρεις μάθω. Κοίτα. Μπρο! Λάγκαρε και εσένα η κάμερα που σου. Αυτό που σου είπα μόλις τώρα, γιατί έκλεισες την κάμερα. Αυτό που έκανες μόλις τώρα με τη φατσούλα, ανοιχτή την κάμερα. Ναι. Ωραία, πήγαινε στο βίντεο που θες. Μπούχλα! Ο Νικόλας σου βλέπει το κινητό. Το ξέρεις. Πάτα εκεί πέρα, place your link. Πάτα εκεί, βάλ το link. Και πήγαινε κάτω, εκεί πέρα που γράφει audio. Και πάτα το δεύτερο convert. Ωραία, πάτα downloader. Περίμενε. Γιατί το πάτησες? Πάτα πάλι downloader. Λήψη, ωραία. Πάτα. Τώρα πήγαινε διαχείριση αρχείων. Πάτα downloader. Πήγαινε downloader. Διαχείριση αρχείων. Ψόφα ρε ψοφίνη, ψόφα. Πόσες θες μόλι. Και πάτα convert και μετά downloader πάλι. Πάτα το, αυτό downloader πάλι. Η ιστοσελίδα δεν είναι για τέτοιο. Ναι, μπες άλλο. Ναι. Σε αυτή με το... Αυτή, μπράβο. Ήταν από το ίδιο. Downloaded. Ναι. Το δεύτερο, ξέρεις. Το πρώτο, το δεύτερο. Οκ, νομίζω και αυτός δουλεύει. Ωραία, μπράβο. Περιμένετε ένα λεπτό. Ποιος αριθμούς έβαλε?
κάνει. 5 κιλάκια. Έχουν μείνει 14. Μπούχλα! Νίκο! Στα Fortnite είναι μόνο που είναι χάλη τα γραφικά. Μπράβο ρε Νίκο. Που είναι κάπου ήταν κάτι να δεκάρουμε αυτά. Τα loot. Τον πεθαμένο. 6 κιλάκια. 6 κιλάκια Νίκο. Πάτα κάποιο άλλο εκτός από αυτά που είδαμε. Έχει άλλο σκάλι. Έχει... Μην μου βάζεις εδώ. Μπούχλα! Ο Νικόλας μου βάζει το δάχτυλό στον κόσμο.